Ένα που είχε και με μέλια κάτι. Παπά, πάμε να δούμε. Αντώνη, σε λίγο θα ανακοινωθούν και στα ζευγάρια. Άρα δεν ξεχωρίζεις αν είναι 2,40. 3,20 είναι με 2,86. Αυτό είναι 2,86. Ναι, το κατάλαβα, σου λέω. Στο καπάκι δεν έχουν διαφορά πάνω με ένα. Εισαγωγή έχει. Θα να πω άλλη μια φορά τα ζευγάρια με ζευγάρια όπως τώρα. Το νούμερο 20 με το νούμερο 1. Το νούμερο 20 είναι ο Αναστασιάδης Βαγγέλης. Με το νούμερο 1 το Αλεξόπουλο Αποστόλη. Είναι το πρώτο ζευγάρι. Το νούμερο 8 με το νούμερο 32. Το νούμερο 8 είναι ο Βούλγαρης. Και το νούμερο 32 είναι ο Κατζάρας ο Χρήστος. Το νούμερο 15 και το νούμερο 11. Μάγκελα χωρίς. Τι είναι ρε φίλα, πέραν όλοι. Αυτό ήταν πράγμα. Από δεν είναι εφετηρία ρε. Ρε μαλακία ρε. Αυτό είναι εφετηρία τον παιδί. Έλα βάζεις και ένα πορτοκαλί. Να ρε πήγαινε και εσύ με τρεις παιδί. Τα πόδια πήγαινε. Μαρίνα, Άγγελα, κάτσε πίσω. Δεν μπορεί να είστε καλή. Θα τα φύγουμε. Καλή. Αλλά τώρα γιατί θα ξεκινήσουμε. Έγινε, ναι. Παιδιά, πάμε να φύγουμε. Ακεί έχεις έλεγχο στην πόρτα αγόρι να κατεβαίνει κόσμος κάτω, να μην κατεβαίνει. Έχουν περάσει παιδιά. Πλέας! Πες του να έρθει γρήγορα! Πλέας! Έλα λίγο! Ελεύθερος! Δεν θα κάτσω πίσω! Δεν θα κάτσω πίσω! Ό,τι